λεπτά το χρόνο να μας αναπτύξει την τοποθέτησή σας. Συγγνώμη κύριε Δασκαλόπουλε, επειδή δεν διάβασα την επερώτηση. Η επερώτηση είναι: θα ήθελα να με ενημερώσετε αν η Περιφερειακή Ενότητα Γρεβενών έχει στην κατοχή της τη μελέτη μελέτες οδοποιίας στο νομό Γρεβενών και αν όχι, τι ενέργειες έκανε μέχρι σήμερα για να την αποκτήσει. Βέβαια, έτσι όπως είναι διατυπωμένο, δεν είναι επερώτηση, είναι ερώτηση. Δεν είναι. Έτσι όπως αναπτύσσεται, δεν είναι επερώτηση, είναι ερώτηση. Παρακαλώ, κύριε Δασκαλόπουλε. Ναι, κύριε Ταγκή, θα προσπαθήσω να σας ενημερώσω. Η επερώτηση έχει σχέση, αν μου επιτρέπετε, κύριε Πρόεδρε. Υπάρχει μία μελέτη με τίτλο «Μελέτες οδοποιίας στο νομό Γρεβενών», η οποία έχει αποπληρωθεί και η επερώτηση είναι στο αν υπάρχει ή αν είναι στην κατοχή των υπηρεσιών της ΠΕ Γρεβενών η μελέτη και αν όχι, ποιες ενέργειες έχουν γίνει μέχρι σήμερα, έτσι ώστε αφού την πληρώσαμε, αν την έχουμε αποκτήσει. Λοιπόν, ξέρω ότι η παρουσία μου δεν είναι αρεστή σε κάποιους, αλλά το θέμα δεν είναι το ποια συναισθήματα δημιουργεί αυτήν, αλλά αν και κατά πόσο εμείς είμαστε συνεπείς με το συμβόλαιο το οποίο υπογράψαμε με το λαό, το οποίο σε περίοπτη θέση μιλούσε για την πάταξη της διαφθοράς. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε και διαφθορά και διαπλοκή. Πρόσφατα ο Πρωθυπουργός της χώρας, απευθυνόμενος στον Πρόεδρο της Αμερικής, του ζήτησε βοήθεια στην πάταξη της διαφθοράς και της διαπλοκής. Πραγματικά θα είναι πεδίο δόξης λαμπρό για τους κυβερνητικούς βουλευτές της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας η ενασχόλησή τους με το συγκεκριμένο ζήτημα. Θα ήθελα πραγματικά να δω ποιες είναι οι ενέργειές τους και η παρέμβαση σε αυτή την υπόθεση, η οποία πραγματικά εδώ και πάρα πολλά χρόνια ταλανίζει την Περιφερειακή Ενότητα Γρεβενών, την οποία έχει αδειάσει κυριολεκτικά από ευρώ. Με την μέθοδο της ανάθεσης μελετών. Για ακόμη μια φορά θα απασχολήσω το Περιφερειακό Συμβούλιο με μια πληρωμένη αλλά χαμένη μελέτη. Και ο λόγος της αιμονής μου σε κάθε Περιφερειακό Συμβούλιο να αναζητούμε το αυτονόητο, να ψάχνουμε την περιουσία μας, είναι ότι όσο το θέμα παραμένει στην επικαιρότητα, τόσο βαραίνουν οι φάκελοι στα συρτάρια κάποιων υπηρεσιακών παραγόντων ελεκτικών υπηρεσιών και δεν μπορούν να κάνουν αυτό που θέλουν, να αποκρύψουν και να αποσιωπήσουν την υπόθεση. Θα σας πω ότι μετά από την 70 του 2015 εισαγγελική παραγγελία του εισαγγελέα Πρωτοδικό Γρεβενών, η υπόθεση έμεινε στα συρτάρια του ΣΔΟΕ Δυτικής Μακεδονίας για περίπου ένα δεκάμηνο. Και όταν άρχισε η υπόθεση να αναμοχλεύεται σε κάθε Περιφερειακό Συμβούλιο, να παίρνει δηλαδή μία δημοσιότητα, τότε θυμήθηκε η συγκεκριμένη υπηρεσία ότι είναι αναρμόδια και διαβίβασε το φάκελο το σχετικό στο ΣΔΟΕ Κεντρικής Μακεδονίας. Αυτός λοιπόν είναι και ο λόγος το ότι πρέπει να είναι στην επικαιρότητα. Εδώ θα πρέπει να επισημάνω τα άμεσα αντανακλαστικά, τα οποία επέδειξε ο Γενικός Επίτροπος Επικρατείας του Ελεκτικού Συνεδρίου. Του στείλα μία επιστολή στις 29 Έκτου. Στις 6 Εβδόμου είχε διαβιβάσει την υπόθεση στο Ελεκτικό Συνέδριο στα Γρεβενά για τις δικές του ενέργειες σύμφωνα με τις αρμοδιότητές του. Μακάρι όλες οι άλλες ελεκτικές υπηρεσίες να έδειχναν αυτά τα αντανακλαστικά. Θα αναφερθώ σε ορισμένα επιχειρήματα που υπόθηκαν στην προηγούμενη, θα προσπαθήσω μάλιστα να σας δώσω κάποιες εξηγήσεις. Η πέμπτη επερώτηση, η οποία συζητιέται σήμερα στο Περιφερειακό Συμβούλιο,
προέκυψε αφού πρώτα εγώ υπέβαλα μία ερώτηση στην ΠΕ με την οποία ζήταγα στοιχεία, πήρα την απάντηση στην ερώτηση, με βάση λοιπόν αυτή την απάντηση και με μια αντίστοιχη απάντηση που έλαβα από την Αναπτυξιακή Γρεβενών, αφού συσχέτισα τα στοιχεία, ήρθα στη συνέχεια και υπέβαλα την επερώτηση. Δεν υπάρχει στη συγκεκριμένη περίπτωση αναπάντητη ερώτηση, υπάρχει απαντημένη ερώτηση και με βάση την ερώτηση γίνεται η επερώτηση. Υπόθηκε, να το πω και αυτό, ένα παράπονο από τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη την προηγούμενη φορά, γιατί εγώ σαν εντεταλμένος σύμβουλος ασχολούμαι μόνο με τα Γρεβενά. Πρώτον, γιατί έχουμε εγκλωβιστεί στα Γρεβενά. Υπάρχει μία άρνηση όσον αφορά την ΠΕ να δώσει σαφείς απαντήσεις, άρα είναι λογικό να μην προχωράει όλη η ιστορία. Δεύτερον, δεν υπάρχει ο εντεταλμένος σύμβουλος ελέγχου και διαφάνειας, έχει απλά έναν τίτλο. Δεν έχει καμία βοήθεια, ούτε οικονομική συνδρομή μέχρι στιγμής, ούτε διοικητική υποστήριξη. Άρα λοιπόν δεν έχει καμία απολύτως δυνατότητα να πάει και σε άλλες περιφερειακές ενότητες, να επεκτείνει δηλαδή τον έλεγχο χωρίς την συνδρομή και την βοήθεια, έτσι, των περιφερειακών αυτών ενωτήτων. Χώρια, να το πω και αυτό, ότι εγώ ένας απλός δημόσιος υπάλληλος είμαι, τον οποίο το σύστημα έχει στείλει για αυτή την ιστορία σε 2 πειθαρχικά, τα οποία πειθαρχικά δεν τα προχωράει, κύριε Βουλευτά, τα κρατάει εκεί θεωρώντας ότι έτσι θα με κρατήσει όμηρο. Δεν προχωράει. Δεν προχωράει τα πειθαρχικά, παρά τις επανειλημμένες μου οχλήσεις προς το Υπουργείο, αφού με στείλατε σε 2 πειθαρχικά, κύριοι, ολοκληρώστε τα. Γιατί τα κρατάτε στο σιρτάρι, τι ιδιότυπη πολιτική ομηρία είναι αυτή? Η απάντησή μου βέβαια είναι μια γνωστή ρίση σε εσάς, κύριε Μουμουλίδη. Σιγά μην κλάψω, σιγά μην φοβηθώ. Λοιπόν, ελπίζω δια των ενεργειών σας να προχωρήσετε αυτό το ζήτημα. Ένα άλλο σημαντικό ζήτημα, το οποίο τέθηκε στην απάντηση του Αντιπεριφέρειαρχη στην προηγούμενη συνεδρίαση, ήταν η επίκληση της Κοινής Επιτροπής Παρακολούθησης. Η Κοινή Επιτροπή Παρακολούθησης απλά παρακολουθούσε το πώς εξελίσσονταν η όλη ιστορία με ό,τι έχει σχέση με τη μελέτη. Θα πω λοιπόν το εξής. Είναι εις γνώση του Αντιπεριφερειάρχη Γρεβενών η καταγγελία μιας υπαλλήλου της περιφέρειας, μιας μηχανικού, η οποία πήγε και στον εισαγγελέα, διαβίβασε και στην περιφέρεια την καταγγελία της και είπε, η οποία λέει τα εξής, ότι η υπογραφή μου, η οποία υπάρχει στην Κοινή Επιτροπή Παρακολούθησης, είναι πλαστογραφημένη. Την υπόθεση η κυρία την πήγε στον εισαγγελέα. Άρα λοιπόν, για ποιες κοινές επιτροπές παρακολούθησης μιλάμε? Σε αυτές τις επιτροπές που οι υπογραφές ακόμα υπάρχει καταγγελία ότι είναι πλαστογραφημένες. Λοιπόν, και επειδή υπόθηκε από κάποιους και εδώ σε αυτή την αίθουσα ότι εμείς δεν είμαστε δικαστήριο, εμείς αγαπητοί συνάδελφοι δεν ερχόμαστε να αποδώσουμε ευθύνες. Αυτό θα το κάνει ο εισαγγελέας. Αυτά είναι στα καθήκοντά του. Υποχρέωσή μας είναι, επαναλαμβάνω για ακόμη μια φορά, να ψάξουμε, να βρούμε την περιουσία μας. Οι μελέτες είναι περιουσία δικιά μας. Τις πληρώσαμε και δεν τις έχουμε. Ποιες μελέτες θα υποβάλουμε στο πρόγραμμα το οποίο έρχεται για να μας φέρουν τα πολλαπλάσια ωφέλη, τα χρηματικά, έτσι που θα μας φέρουν η ένταξή τους σε προγράμματα, αφού δεν έχουμε μελέτες. Και αυτές που πληρώσαμε δεν τις έχουμε. Δεν πιστεύετε ότι είναι παράβαση καθήκοντος εκείνων οι οποίοι δεν ψάχνουν να βρουν τις μελέτες και ψάχνουν να βρουν οποιασδήποτε δικαιολογίες για να αποφύγουν το αυτονόητο? Εγώ λοιπόν, επειδή πιστεύω ότι οι μελέτες, όπως και ένα μηχάνημα, είναι το ίδιο πράγμα. Είναι περιουσία μας, έχουμε υποχρέωση να τις αναζητήσουμε. Όλα τα υπόλοιπα είναι υπεκφυγές. Και πολύ πιστεύω ότι θα υπάρξουν και ποινικές ευθύνες για την μία αναζήτηση της περιουσίας μας ή την προσπάθεια απόκρυψης και συγκάλυψης.
Λοιπόν, όσον αφορά Κύριε τώρα... Δασκαλόπουλε, Να τελειώσω, κύριε κύριε Δασκαλόπουλε, Πρόεδρε, την ανοχή σας, αν επιτρέψτε θέλετε, μου. για ένα λεπτό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Εκτιμώ την... το συγκεκριμένο τώρα αφορά μελέτες οδοποιίες των νομό Γρεβενών. 300.000. Ήδη το ποσό με τις 4 προηγούμενες έχει φτάσει στα 3 εκατομμύρια των χαμένων μελετών. Αυτήν εδώ είχε 6 υπομελέτες. Από αυτές τις 6 υπομελέτες υπογράφηκε μια προγραμματική σύμβαση το 2008. Μέσα σε 6 μήνες και οι 6 αυτές υπομελέτες έπρεπε να παραδοθούν. Παραδόθηκαν μόνο οι 2. Οι άλλες 4 δεν υπάρχουν. Η Διεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών λέει δεν ήρθαν ποτέ στην υπηρεσία μας. Άρα λοιπόν 4 μελέτες ύψος αναζητούνται. Δεν πρέπει να τις αναζητήσουμε. Δεν έχουν ευθύνη αυτοί οι οποίοι δεν τις αναζητούν. Πιστεύω ότι αύριο κιόλας η Περιφερειακή Ενότητα θα πρέπει για τον Περιφερειάρχη να καλέσει τους υπαλλήλους του. Τους υπαλλήλους, είναι υπάλληλοι κάποιοι, οι οποίοι υπέγραψαν στην Κοινή Επιτροπή Παρακολούθησης και να πούν «Κύριοι, πού είναι η μελέτη?» Να στείλουν έγγραφο στην ΑΓΡΕ, η οποία υποτίθεται ότι εκπώνησε τη μελέτη, και να πούνε πού είναι το αντίγραφο της μελέτης η οποία εκπονήσατε, να ρωτήσουν τους υπηρεσιακούς παράγοντες της Περιφερειακής Ενότητας γιατί αποπλήρωσαν τη μελέτη, ενώ η προγραμματική σύμβαση έλεγε σταδιακά με το παραδοτέο του έργου θα πληρώνεται. Αυτές είναι ενέργειες οι οποίες θα έπρεπε ήδη να έχουν γίνει εδώ και 2 χρόνια. Δεν έγιναν. Κακώς. Θα πρέπει να γίνουν αύριο. Εάν δεν γίνουν πραγματικά στο επόμενο περιφερειακό, εγώ θα είμαι πάλι εδώ να τονίσω τα αυτονόητα. Κύριε Πρόεδρε, σας καταθέτω αντίγραφο της αναφοράς. Ελπίζω να φροντίσετε έτσι να το δώσετε σε όλους τους περιφερειακούς συμβούλους. Ευχαριστώ κύριε Δασκαλόπουλε. Καταγράφετε και καταχωρείτε στα πρακτικά το χαρτί σας. Προχωράμε λοιπόν στη συζήτηση των εκτός ημερήσιας διάταξης θεμάτων. Δίνουμε το λόγο στον κύριο Περιφερειάρχη για το πρώτο θέμα. Ναι, ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Ορίστε.